Καλημέρα σε όλους. Καλή χρονιά και πάλι να πούμε και από εδώ. Και να συνεχίσουμε αυτά τα οποία λέγαμε. Είχαμε δει τις προηγούμενες φορές περί της προσευχής κάποια πράγματα. Σήμερα θα δούμε, ωραία, εντάξει, αναλαμβάνουμε το να ξεκινήσουμε την προσευχή, μπαίνουμε σε ένα πρόγραμμα, έλα όμως που γρήγορα αυτό το πρόγραμμα το χάνουμε, το χαλάμε. Δηλαδή βάζω μία αρχή, αλλά σταματάει μετά η προσευχή. Τι γίνεται? Πάλι μας δίνει το βιβλίο μας μία λύση. Είναι πολύ σπουδαίο πράγμα να μην χαλαρώνει κανείς τα χαλινάρια του σώματος όταν κάνει άσκηση προσευχής. Προσευχή που δεν υποπιάζει, δεν δουλαγωγεί το σώμα και δεν συντρίβει την καρδιά, μοιάζει με έμβριο που γεννιέται προτού ολοκληρωθεί και γίνει παιδί, λέει ο Αββάς Ισαάκος Σύρος, γιατί μια τέτοια προσευχή δεν έχει ψυχή. Δεν έχει μέσα της το σπέρμα της έχει μέσα της το σπέρμα της αυτάρκειας και υπερηφάνειας, που κάνει την καρδιά να θεωρεί τον εαυτό της όχι μόνο μεταξύ των κλητών, αλλά και μεταξύ των εκλεκτών. Τι εννοεί εδώ? Η προσευχή μας πρέπει να είναι έμπονη. Πρέπει να έχει πόνο. Πολλές φορές εμείς ψελίζουμε προσευχές, αλλά σαν να λέμε ένα ποίημα και δεν καταλαβαίνουμε καν τι λέμε. Το στόμα μας λέει, το μυαλό δεν παρακολουθεί, η καρδιά δεν ακολουθεί. Λέμε προσευχές και το μυαλό μας ταξιδεύει. Η προσευχή πρέπει να έχει πόνο, πρέπει να έχει ένταση. Πρέπει να έχει αγώνα. Προσεύχομαι και παράλληλα κόβω κάποια πράγματα. Προσεύχομαι και στερούμε κάτι για να έχει αυτή η προσευχή νόημα. Αλλιώς, όπως λέει ο Αββάς Ισαάκος Σύρος, μοιάζει με παιδί το οποίο γεννήθηκε προώρα. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Πάλι πολλές φορές πολλοί άνθρωποι προσέχουν και έρχονται στην εξομολόγηση και λένε έκανα τον κανόνα μου, τα έκανα όλα, ό,τι μου είπατε. Όλα μια χαρά. Μπράβο, και τι θες να σου πω, να σου δώσω δώρο? Δηλαδή πολλοί αρκούνται σε αυτό, έχουν μια αυτάρκεια σε αυτό και λένε «Α, ωραία, έκανα τις προσευχές μου, είμαι έτοιμος». Ή πολλοί λένε ότι «Να, θέλω να ετοιμαστώ για να κοινωνήσω, διάβασα τη Θεία Μετάληψη». Μα η προετοιμασία για τη Θεία Κοινωνία δεν είναι μόνο η Θεία Μετάληψη που θα διαβάσεις, την ακολουθία της Θείας Μετάληψης. Για τη Θεία Κοινωνία θέλει πολύ μεγάλη προετοιμασία. Είτε αυτή είναι η νηστεία, σωματική και πνευματική, εγκράτεια. Οι πατέρες λένε η προετοιμασία για την επόμενη Θεία Κοινωνία ξεκινάει ήδη από τη μέρα που κοινώνησες. Δηλαδή, αν κοινωνώ κάθε Κυριακή, με το που κοινωνάω πρέπει να αρχίσω να προετοιμάζομαι για την επόμενη Θεία Κοινωνία. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο έκανα προσευχή και είμαι εντάξει στα καθήκοντά μου. Η προσευχή δεν είναι καθηκοντολόγιο. Πολλές φορές, επειδή αισθάνομαι ότι έχω εκπληρώσει τα θρησκευτικά μου καθήκοντα, αμέσως με πιάνει μία παράλογη ευθυμία και παράλογη φλιαρία και φτάνω στο σημείο εύκολα να διδάσκω τους άλλους χωρίς να είμαι δάσκαλος αναγνωρισμένος από την Εκκλησία για το έργο αυτό. Επειδή είμαστε άνθρωποι που εκκλησιαζόμαστε, επειδή διαβάζουμε και 2 πνευματικά βιβλία, επειδή προσευχόμαστε, γυρίζουμε από την Εκκλησία στο σπίτι και λέμε «Α, στον άντρα μας, κοίταξε, εγώ πήγα εκκλησία, εσύ δεν ήρθες. Βέβαια, δεν με ακολουθείς ποτέ». Κάνουμε το δάσκαλο στα παιδιά μας. Γιατί εσείς δεν ήρθατε μαζί μου στην εκκλησία? Εγώ εκκλησιάζομαι, εγώ αγωνίζομαι, εσείς δεν κάνετε κάτι. Και αρχίζουμε και τους πετάμε στους ανθρώπους κανόνες. Ο Χριστός λέει πρέπει να εκκλησιάζεις, ο Χριστός πρέπει να κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις το άλλο. Πολλά πρέπει και τους πετροβολούμε με λόγια της εκκλησίας. Κάνουμε δηλαδή τους δασκάλους τους άλλους χωρίς να είμαστε έτοιμοι. Ενώ οι πατέρες τι μας λένε, τι μας προτείνουν οι Άγιοι να κάνουμε? Δείξον την πίστην σου εκ των έργων σου. Δηλαδή, αν η ζωή σου συμφωνεί με αυτά τα οποία πιστεύεις, δεν χρειάζεται να πεις πολλά λόγια στον άλλον. Το παράδειγμά σου είναι αρκετό από μόνο του. Αν οι άλλοι δεν ακολουθούν το παράδειγμά σου, σημαίνει δεν έχεις σωστό παράδειγμα να παρουσιάσεις τους άλλους.
Μην περιμένεις τους άλλους να ακούσουν αυτό το οποίο τους λες. Πιο εύκολα θα δουν αυτό το οποίο κάνεις, παρά θα ακούσουν αυτό το οποίο λες. Βασικό κομμάτι στο να διατηρήσουμε την προσευχή αποτελεί το να βάλουμε χαλινάρι στη γλώσσα, ταυτόχρονα με την νηστεία και την αυστηρότητα που θα δείχνουμε στο σώμα μας. Η φλιαρία είναι ένας μεγάλος εχθρός της προσευχής. Τα πολλά λόγια αποτελούν εμπόδιο για προσευχή. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε κάθε λόγο μας, ώστε να μην είναι αργός. Δηλαδή, τα λόγια μας να είναι, όπως λέει ο Χριστός, άλατη ηρτημένα, να είναι νόστιμα, αν πρέπει να πούμε κάτι. Και αν πρέπει να πούμε κάτι, θα πούμε κάτι ακριβώς γιατί μας ρωτήσανε. Θα πούμε κάτι σε μια στιγμή δύσκολη που χρειάζεται ο άλλος. Δεν χρειάζεται να φλιαρούμε. Δεν κουβαλάει κανείς σκόνη του δρόμου στο δωμάτιο που θέλει να το διατηρήσει καθαρό. Διατήρησε κατά τον ίδιο τρόπο, ελεύθερη από θορύβους και λόγια, την ψυχή σου. Έρχονται πολλοί και λένε, παππούλη μου, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ στην προσευχή. Είμαι στη Θεία Λειτουργία και δεν μπορώ να συγκεντρώσω το μυαλό μου στη Θεία Λειτουργία. Παρακολουθώ μία ακολουθία, δεν μπορώ να κρατήσω το μυαλό μου εκεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί έχουμε συνηθίσει μία φλιαρία. Είτε φλιαρούμε με το στόμα μας, είτε φλιαρούμε με τους λογισμούς μας. Πολλοί άνθρωποι μπορεί να μην μιλούν πολύ, αλλά μέσα τους να πιάνουν συζήτηση είτε με τον εαυτό τους, είτε να κάνουν φανταστικούς διαλόγους μέσα τους. Ο τάδε μου είπε εκείνο, γιατί μου το είπε? Άρα για να μου είπε αυτό εννοεί κάτι άλλο. Πολλές φορές αυτό το ακούω από τη γυναική εξομολόγηση. Γιατί είσαι εκνευρισμένη με τον άντρα σου? Γιατί μου είπε αυτό. Και σου είπε αυτό και τι έγινε? Όχι, εννοούσε κάτι άλλο και μου το είπε αυτό γιατί είχε στο μυαλό του κάτι τρίτο. Δηλαδή αρχίζουμε και γινόμαστε καρδιογνώστες, προορατικοί. Ξέρω ότι σκεφτόταν για να μου πει αυτό που είπε. Και αυτή η φλιαρία των λογισμών αναστατώνει την ψυχή. Με αποτέλεσμα, όταν πάει να συγκεντρωθεί στην προσευχή, δεν συγκεντρώνεται. Όταν έχω μάθει να μιλάω όλη την ώρα, είτε με το στόμα είτε με τους λογισμούς, δεν μπορώ να συνηθίσω να κρατήσω κλειστό το στόμα μου και να συγκεντρωθώ. Ακόμα και αν δεν φλιαρούμε, ακόμα και αν δεν έχουμε λογισμούς, το να βλέπουμε όλη την ώρα τηλεόραση σε μια κατάσχετη φλιαρία, αυτό πάλι μας εμποδίζει στην προσευχή. Δεν κρατιέται η προσευχή. Γιατί και η τηλεόραση είναι μια φλιαρία των λογισμών, ακατάσχετη. Ο Απόστολος Ιάκωβος, ο αδελφόθεος, στην επιστολή του, μας λέει: η γλώσσα είναι φωτιά και σκέψου, λίγη φωτιά είναι ικανή να κάψει ολόκληρο δάσος. Όταν όμως δεν επιτρέπει κανείς στη φωτιά να έχει αέρα, τότε αυτή σβήνει. Αν λοιπόν δεν επιτρέπεις να αναπνέουν τα πάθη σου, αυτά πνίγονται από ασφυξία σιγά σιγά. Για παράδειγμα, ανάβεις από οργή, τότε μη μιλάς και μην αφήνεις το θυμό σου να εξωτερικευτεί. Ας ακούσει μόνο ο Κύριος την εξομολόγησή σου. Με τον τρόπο αυτό σβήνεις την πυρκαγιά στη γένεσή της. Αν εγώ εκνευριστώ με κάτι και αυτό το αναπαράγω στο λογισμό μου, ο εκνευρισμός θα γίνεται ακόμα περισσότερος. Και επειδή το αναπαράγω στο λογισμό μου, ο διάβολος έχει τρόπο να μας φέρνει λογικοφανείς απαντήσεις γιατί εκνευριστήκαμε, γιατί ταραχτήκαμε. Ξέρεις, συμβαίνει και εκείνο. Να δεις που συμβαίνει και το άλλο. Να δεις που συμβαίνει και το τρίτο. Τα συνδυάζουμε όλα αυτά στο λογισμό μας, πάλι φλιαρία, και γίνεται μεγαλύτερος ο θυμός και ο εκνευρισμός μας. Και ενώ μπορεί να μην μιλάμε, να είμαστε μέσα μας στηρίο που βράζει. Αισθάνεσαι ταραχή, για παράδειγμα, επειδή κάποιος έχει ένα ελάττωμα? Μιμήσου το παράδειγμα του Σιμ και του Ιάφεθ και σκέπασέ το με το ημάτιον, δηλαδή το επανοφόρι της σιωπής. Μας μεταφέρει ένα παράδειγμα από την Παλαιά Διαθήκη. Ο Νόε είχε 3 γιους, τον Σιμ, τον Χαμ και τον Ιάφεθ. Κάποια στιγμή, λέει η Αγία Γραφή, ότι ο Νόε μέθησε
και μεθώντας άρχισε να κάνει ανοησίες. Άρχισε να βγάζει τα ρούχα του και να τρέχει γυμνός. Τα δύο παιδιά, ο Σιμ και ο Ιάφεθ, έτρεξαν να σκεπάσουν την γυμνότητα του πατέρα τους. Ο τρίτος γιος, ο Χαμ, αντί να τον βοηθήσει, τον εξευτέλιζε περισσότερο για τη γυμνότητά του. Και μας λέει η Αγία Γραφή ότι ο Θεός καταράστηκε το Χαμ από εκείνη τη μέρα να γίνει μαύρος, να μαυρίσει. Και λέει η παράδοση ότι από αυτόν προήλθε το χαμακικό γένος. Δηλαδή οι μαύροι αδελφοί μας προέρχονται από τη γενιά του Χαμ. Από του Σιμ προέρχονται η γενιά των Λευκών και από τον Ιάφεθ η απαιτική φυλή, η γενιά των Ασιατών. Μας λέει η Αγία Γραφή, έτσι οι πατέρες ερμηνεύουν. Δεν έχει επιστημονικά δεδομένα αυτό, απλώς σας λέω. Αυτό λοιπόν λέει η Αγία Γραφή, να μιμηθείς και εσύ αυτό που κάνανε οι άλλοι. Έχει ένα ελάττωμα άλλος και σε εκνευρίζει, ωραία, σκέπασέ το ρε παιδί μου. Μην το διατυμπανίζεις το ελάττωμα του άλλου γιατί σε ενόχλησε. Μην κάνεις και άλλους κοινωνούς του ελαττώματος αυτού. Ωραία, σε πλήγωσε κάποιος, σβήσε τη φωτιά. Αν αρχίσεις και το λες δεξιά και αριστερά, αμέσως καταλαλείς, δηλαδή αναφέρεις το αμάρτημα του άλλου. Και λες καμιά φορά, άμα δεν το πω θα σκάσω. Πες το στο Θεό, πες το στο πνευματικό σου, πες το σε έναν και μόνο φίλο. Και αυτό εξομολογητικά, όχι με δικτική διάθεση να εκδικηθείς τον άλλον που κάνει αυτό που έχει αυτό το ελάττωμα, αλλά με σκοπό να εκτονωθείς εσύ από μέσα σου, δηλαδή να φύγει το σημείο βρασμού από μέσα σου. Και πάντα με χαρακτήρα παρακλητικό, παρακαλώντας το Θεό, Θεέ μου συγχώρεσέ με που δεν μπορώ να αντέξω το βάρος του αδελφού μου. Και να δεις τότε πώς έρχεται ο Θεός να σε βοηθήσει και στην προσευχή και να σου κάνει και αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζεις, να στο κάνει αιτία προσευχής. Έτσι καταπνίγεται η επιθυμία σου να κατακρίνεις, προτού γίνει φλόγα δυνατή και εκδηλωθεί εξωτερικά. Η σιωπή είναι μια αναγκαία προϋπόθεση για την προσεκτική προσευχή. Δεν πρέπει όμως μόνο να σιωπάει η γλώσσα στην άσκηση της προσευχής, πρέπει να σιωπούν και οι λογισμοί, να προσέχει κανείς τον εαυτό του σε όλα τα ζητήματα και να γίνεται η προσοχή του ολοένα και πιο βαθιά. Είναι αυτό που είπαμε πριν. Προσέχω τους λογισμούς μου, να μην φλιαρώ. Λέει κάτι πολύ όμορφο ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Όποιος γνώρισε τα παραπτώματά του, χαλιναγώγησε τη γλώσσα του, ενώ ο πολυλογάς δεν γνώρισε ακόμα καθώς πρέπει τον εαυτό του. Προσέξτε, οι Άγιοι είχαν και μία σοφία, και μία ανθρώπινη σοφία πέραν από την θεϊκή σοφία. Για να μιλάς, λέει, πολύ, σημαίνει ότι δεν ξέρεις καλά τον εαυτό σου. Αν ήξερες καλά τον εαυτό σου θα σιωπούσες. Γιατί? Θα σιωπούσες πρώτον γιατί έβλεπες τα παραπτώματά σου. Αν δεν βλέπεις τα παραπτώματά σου σημαίνει δεν έχεις ασχοληθεί πολύ με το μέσα σου. Δεν έχεις δει πολύ τον εαυτό σου. Δεν έχεις εξετάσει πολύ τον εαυτό σου. Γι' αυτό αρχίζεις και μιλάς. Αν λοιπόν εξετάσω βαθύτερα τον εαυτό μου θα γίνω σιωπηλός. Πρώτον γιατί δεν θα έχω χρόνο να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Και δεύτερον, γιατί θα κάνω αυτό το πρόβλημα που έχω που δεν μπορώ να κόψω τα ελαττώματά μου, θα το κάνω αιτία προσευχής. Και θα προτιμώ να προσεύχομαι στο Θεό να με βοηθήσει να κόψω κάποια πράγματα, παρά να μιλάω για άσχετα. Αυτό που λένε, όταν έχεις νεκρό στο σπίτι σου δεν πας να κλάψεις άλλο νεκρό. Όταν αισθάνεσαι μέσα σου ότι η ψυχή σου υποφέρει, ότι νεκρώνεται, δεν μπορείς να ασχοληθείς με κάτι άλλο. Πάλι ο Άγιος Εφραίμος Σύρος λέει κάτι πολύ ωραίο. Ο κήπος που δεν έχει φράκτη, οδοπατιέται και ρημώνεται. Και αυτός που δεν φράζει το στόμα του, χάνει τους πνευματικούς καρπούς του. Εκείνος που λέει πολλά λόγια, όταν βρίσκεται ανάμεσα σε αδελφούς, θα προκαλέσει πολλές φιλονικίες και πολλή αντιπάθεια εναντίον του. Αν όμως δύσκολα ανοίγει τα χείλη του, θα γίνει αγαπητός. Αν αφήσεις λοιπόν το στόμα σου να λέει, χάνεις ακόμα και τα χαρίσματα που έχεις. Θα σας πω ένα παράδειγμα από το Άγιον Όρος. Θα έχετε ακούσει ότι στην κορυφή του άθου και σε δυσπρόσιτα μέρη ζουν οι λεγόμενοι αόρατοι ασκητές.
Υπάρχει μία παράδοση ότι υπάρχουν κάποιοι ασκητές του Άγιον Όρος που δεν είναι ορατοί από άλλους ανθρώπους, είτε γιατί κρύβονται και δεν τους βλέπει κανένας, είτε γιατί η χάρις του Θεού τους σκεπάζει και ακόμα και να περνάς δίπλα τους δεν τους βλέπεις. Η παράδοση λέει ότι αυτούς τους αόρατους ασκητές τους έχει ορίσει η Παναγία. Και όταν πεθαίνει κάποιος από αυτούς, η Παναγία, για να συμπληρώσει τον αριθμό αυτών, διαλέγει κάποιον από τους μοναχούς του Αγίου Όρους και του αναθέτει αυτό το διακόνημα. Να ζει απομονωμένος, αναχωρητικά, σε σπήλαια, ως αόρατος ασκητής. Υπάρχει δε η παράδοση ότι την τελευταία Θεία Λειτουργία επί της γης, πριν την έλευση του Χριστού, της Δευτέρας Παρουσίας, θα την τελέσουν αυτοί οι αόρατοι ασκητές. Αν παραχωρήσει ο Θεός για κάποιον λόγο σε κάποιον να δει έναν από αυτούς τους αόρατους ασκητές, αν πει ότι είδε κάποιον, δεν του ξαναεμφανίζεται. Όσο δεν μιλάει και δεν λέει ότι είδα κάποιον από τους αόρατους ασκητές, συνεχίζουν και εμφανίζονται. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα. Έχω κι εγώ ένα προσωπικό παράδειγμα. Ένας ιερέας που έχει μεγάλη χάρη παρά Θεού, θα λέγαμε είναι ένας σύγχρονος Άγιος, ήρθε μια μέρα και μου εξομολογήθηκε. Μου λέει: βάλε πετραχύλι. Να είναι ευλογημένο. Να βρε παιδί μου, πηγαίνω κάθε χρόνο στο Άγιον Όρο σε ένα συγκεκριμένο σημείο και βρίσκω έναν ασκητή και κατάλαβα ότι είναι από τους αόρατους ασκητές. Λέω: πώς το κατάλαβες? Λέει: πρώτον, γιατί όποιον ρώτησα, κανείς δεν τον ήξερε με το όνομά του, ούτε όπως τον περιέγραψα τον γνώριζε κανένας. Και δεύτερον, και τα ρούχα του ήταν σαν αρχαία, μου φαίνεται. Δηλαδή δεν υπάρχουν αυτά τα ρούχα που φόραγε. Του λέω: καλά έκανες και μου το έπες από τη μία, αλλά και κακά έκανες. Μου λέει: γιατί? Λέω: δεν τον ξαναδείς. Και πράγματι, ενώ κάθε χρόνο τον έβλεπε, από τη μέρα που έστω μου το εξομολογήθηκε και δεν το ξαναείδε. Πόπο, μου λέει, έχασα το θησαυρό. Να λοιπόν, που δεν ήταν φλιαρία αυτό, αλλά κι όμως, έστω και μία άκερη κουβέντα, έχασε αυτό το χάρισμα. Ο Όσιος Θεόφιλος ο Σιναήτης. Τίποτα άλλο δεν προκαλεί τόση σύγχυση όσο η πολυλογία. Και τίποτα δεν είναι φαυλότερο από την ακράτητη γλώσσα που μπορεί να αφανίσει την καλή κατάσταση της ψυχής. Ό,τι οικοδομούμε κάθε μέρα τον γκρεμίζει και ό,τι με κόπο μαζεύουμε η ψυχή το σκορπίζει με την πολυλογία. Τι είναι χειρότερο από τη γλώσσα? Είναι ασυγκράτητο κακό. Πρέπει λοιπόν να τις βάλουμε όρια, να τις επιβληθούμε δια της βίας και να την πιέσουμε ώστε να λέει μόνο τα απαραίτητα. Ποιος μπορεί να πει πόση ψυχική ζημιά προκαλείται από τη γλώσσα? Όταν ήμασταν νεαροί μοναχοί στο μοναστήρι, μας λέγανε ότι δεν πρέπει να μιλάμε πολύ. Εγώ πήγαινα και ρώταγα τον γερόντα, λέω: εντάξει, δεν μπορώ να καταλάβω το πολύ και το λίγο. Πες μου τι εννοείς. Μου λέει κάτι πρακτικό. Θα μιλάς μόνο όταν σου μιλάνε και θα απαντάς σε ό,τι σε ρωτούν. Μόνο αν δεις ότι κάτι πάει να γίνει ένας κίνδυνος, να πιάσει μια φωτιά, να γκρεμοτσακιστεί κάποιος, εκεί θα μιλήσεις. Σας πληροφορώ, αυτό βέβαια ισχύει για τους νεαρούς μοναχούς, έτσι. Εμείς που ήμασταν τότε 18 χρονών. Στους μεγαλύτερους είχε άλλο κανόνα. Οι μεγαλύτεροι, επειδή είχαν συνηθίσει τη σιωπή και τρέφονταν με τη σιωπή και ζούσαν ουράνιες καταστάσεις, έπρεπε με κάποιον τρόπο ο γέροντας να τους πείσει ότι πρέπει να μας βοηθάνε, να μας διδάσκουν, και τους έβαζε κανόνα στους νεότερους να μιλάτε. Σας πληροφορώ ότι οι πιο ευτυχισμένες μέρες της ζωής μου, όταν ήμουν στο μοναστήρι και είχα αυτή την άσκηση της σιωπής, ήταν όλα ουράνια. Στην αρχή δεν μπορούσα να το καταλάβω γιατί, νόμιζα ότι ήταν μόνο ο τόπος, αλλά ήταν αυτό, ότι μιλούσα μόνο όταν με ρωτούσαν. Και όταν κάναμε ένα διακόνημα μαζί, δηλαδή όταν μαζευόμασταν και είχαμε κόσμο στο μοναστήρι που έπρεπε να τους κάνουμε το τραπέζι, δεν θα ήταν μόνο ένα στην κουζίνα, έπρεπε να είμαστε 2-3. Για να αποφύγουμε την συνομιλία, θα έλεγε ένα στην ευχή του Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με ψιθυριστά ή τέλος πάντων φωναχτά να το ακούμε κι εμείς, ή κάποιος θα έλεγε τους χαιρετισμούς απ' έξω. Άρα αποφεύγαμε την πολυλογία. Έχετε πάει σε κουζίνα που μαγειρεύουν πολλές γυναίκες μαζί για μια γιορτή? Γίνεται χαμός. Όμορφο είναι, ευλογημένο, να χαίρεται ο κόσμος. Όμως δεν ξέρω αν αυτές οι πολυλογίες τελικά ωφελούν ή καταλήγουν σε κάτι αρνητικό. Η πολυλογία
Τρέφει την καινοδοξία, μας λέει ο Άγιος Δημήτριος του Ροστόφ, όπως το λάδι τη φωτιά. Βέβαια, γιατί όταν μιλάω πολύ σημαίνει ότι αισθάνομαι πως έχω κάτι σημαντικό να πω. Άρα είμαι σημαντικός άνθρωπος, άρα μπορώ να διδάξω. Η πολυλογία καλλιεργεί την λύθη του Θεού, ξεχνάμε το Θεό, και την λύθη των αμαρτιών μας και σκορπίζει την κατάνοιξη. Κλασικά ακούμε στην εξομολόγηση, ναι, ήθελα πολλά να πω, αλλά τα ξέχασα. Ξεχνάμε τις αμαρτίες μας. Γιατί μιλούμε πολύ, φλιαρούμε. Η πολυλογία ψυχραίνει την πνευματική θέρμη και γεννά την πνευματική οκνηρία και την ακηδία. Η πολυλογία χαλαρώνει την προσοχή και αδυνατίζει την προσευχή. Μας λέει ο Άγιος Δημήτριος, επίσκοπος Ροστόφ. Στα βάθη μας, συνεχίζουμε στο κείμενό μας, βρίσκεται η απέραντη αποθήκη των προμηθειών μας. Οι αναμνήσεις μας, οι σκέψεις μας, οι εικόνες της φαντασίας μας, όλα αυτά κινούνται εκεί και είναι δυνατό να κυριαρχήσουμε επάνω τους. Μη φέρνεις στο μυαλό σου ό,τι ταράσει την προσευχή σου. Είδατε, είπε η πολυλογία των λογισμών. Μην κάνεις ανασκαφές στη γη των παλιών σου αμαρτημάτων. Μη γίνεσαι όμοιος με το σκυλί που επιστρέφει επί το ίδιον εξέραμα, όπως λέει στην δεύτερη επιστολή του Απόστολος Πέτρος. Μην αφήνεις τη μνήμη σου να σταματάει στις λεπτομέρειες που μπορούν να ξυπνήσουν μέσα σου αμαρτωλές επιθυμίες ή να θέσουν τη λειτουργία της φαντασίας σου ή να σε γεμίσουν με θυμό. Η πιο ευχάριστη διαμονή του διαβόλου βρίσκεται στη φαντασία σου, διαμέσω της οποίας σε παρασύρει στη συντροφιά μαζί του, στη συγκατάθεση και την εκτέλεση της αμαρτίας. Προσπάθησε να παραμείνεις στην προσευχή και στη σιωπή. Αντιμετώπισέ τα όλα αυτά με τα λόγια του ψαλμοδού «Εκλίνατε απ' εμού πονηρευόμενοι». Έτσι λοιπόν, αδελφοί μου, είναι ο μόνος τρόπος να μπορέσουμε να αφήσουμε μέσα μας αυτή την προσευχητική διάθεση. Να πάρουμε κάτι από την προσευχή, να μας μείνει στην προσευχή. Μα θα μου πείτε, και όταν προσεύχομαι δεν αισθάνομαι κάποια πράγματα. Δεν πειράζει. Δεν είναι ανάγκη να αισθανθείς κάποια πράγματα στην προσευχή. Δεν έχει νόημα το να αισθανθείς κάποια πράγματα στην προσευχή. Θα αισθανθείς την ζωή σου να αλλάζει χωρίς να το καταλαβαίνεις. Και αυτό θα είναι η προσευχή. Θα αισθανθείς πιο οικείος με το Θεό, ακόμα και αν μέσω σου δεν έχεις γαλήνη ή ακόμα και αν έχεις θλίψη. Θα αισθανθείς με την προσευχή ότι έχεις ένα πέπλο προστασίας από επάνω σου, από κάθε κακό, ακόμα και αν δεν συγκεντρώθηκες στην προσευχή. Αρκεί όμως να τηρήσεις μετά το νου σου, τους λογισμούς σου, τη γλώσσα σου, τη φαντασία σου, τις επιθυμίες σου. Λέω να σταματήσω εδώ. Αν έχετε κάτι που έχετε ως απορία και θέλετε να συζητήσουμε, να μου πείτε, είμαι στη διάθεσή σας, εξάλλου έχουμε χρόνο. Όχι, ωραία. Συν Θεό την άλλη Κυριακή θα έχουμε πάλι ομιλία και θα συνεχίσουμε αυτά. Σε λίγο τελειώνει αυτό το βιβλίο. Σκέφτομαι να σας κάνω κάτι από τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, τα κεφάλαια περί αγάπης, θα τα δούμε στην πορεία. Καλή δύναμη σε όλους.